αστοχή αμαρτία, μια αστοχή αμαρτία. Να χωριστούμε αγάπη μου, χωρίς καμιά αιτία, χωρίς καμιά αιτία. Σύμπαξες κι εγώ φυτάνει, να σ' απαρνηθώ δεν κάνει, να σ' απαρνηθώ δεν κάνει. Σύμπαξες κι εγώ φυτάνει. Αγαπάμε πουλάκι μου, όπως μ' αγαπάς πρώτα, όπως μ' αγαπάς πρώτα. Τα ξένα λόγια μην ακούς, μόνο την καρδιά σου ρώτα, μόνο την καρδιά σου ρώτα. Σάλτα πιάσε μ' απ' το κύμα, μη πνιγώ κι έχεις το κρίμα, μη πνιγώ κι έχεις το κρίμα. Σάλτα πιάσε μ' απ' το κύμα. Όσο βαρούν τα σίδερα μανάμαν, βαρούν τα μαύρα ρούχα. Γιατί τα φόρεσα κι εγώ το μωρό μου για μια αγάπη που είχα. Είχα
πως ήρθε η γυάλα, κόσμο να μην κοιτάζω. Ανοίξε γη μέσα να πως ήρθε η γυάλα, Οι μουσικοί χρονοναύτες λοιπόν βρίσκονται κοντά μας. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλησπέρα και από εμάς. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Να πω λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Αντώνης Ζαχαριάδης είναι στην κιθάρα και τη φωνή, ο Γιώργος Δρασούλης στη λύρα και τη φωνή, στο λαούτο ο Μύρος Χερέτης και στα κρουστά και στην ασκομαντούρα ο Δημήτρης Μανουσάκης. Λοιπόν, να ξεκινήσω, θέλω, Αντώνη, με σένα. Να μας πεις πότε έτσι βρεθήκατε σαν ομάδα. Λοιπόν, το σχήμα μας έχει αρχίσει, η παρέα μας μάλλον θα έλεγα καλύτερα. Γύρω στα 2 με 3 χρόνια είμαστε μαζί με τα παιδιά. Ουσιαστικά αρχίσαμε τις εμφανίσεις μας από το Δεκέμβρη του 2012. Έγινε η παρθενική μας εμφάνιση στα Χριστούγεννα. Σιγά σιγά αρχίσαμε και δουλεύαμε, πρόβα στην πρόβα. Είσαστε φίλοι ή γνωριστήκατε... Κυρίως είμαστε φίλοι. Κυρίως είστε φίλοι. Βέβαια. Κυρίως. Αυτό ήταν το πράγμα που μας ένωσε αρχικά η φιλία μας. Μετά, ύστερα με τα παιδιά, με τον Γιώργο και με τον Δημήτρη, είχαμε συνεργαστεί ξανά στο παρελθόν. Ήμασταν με τον Μιχάλη το Φραγκεδάκη αρχικά. Εκεί ουσιαστικά άρχισαμε και κάναμε και τα πρώτα μας μουσικά βήματα. Μετά που τέλειωσε ο κύκλος συνεργασία μας με τον Μιχάλη, ξαναβρεθήκαμε όλοι μαζί, παρέα και με τον Μύρο που γνωριστήκαμε μετέπειτα. Συνεχίσαμε τη μουσική μας πορεία και ύστερα από πολλή δουλειά έχουμε καταφέρει να ακούσετε αυτό που ακούτε σήμερα. Κάνετε κάποιες εμφανίσεις? Βεβαίως, οι εμφανίσεις μας και μέσα στο καλοκαίρι, που προς το παρόν δεν μπορούμε να τις πούμε ακόμα λόγω αβεβαιότητας των ημερομηνιών. Έχουμε κλείσει ορισμένες συναυλίες, ορισμένες εμφανίσεις σε κοινωνικές εκδηλώσεις, διάφορες βραδιές. Ωραία. Συνεχίζουμε μουσικά. Βεβαίως. Και στη συνέχεια θα μιλήσουμε και με τον Γιώργο το Ρασούλη, να μας πει και εκείνος. Πριν ξεκινήσουμε το δεύτερο μας μέρος, να σας πούμε ότι πριν ακούσατε ένα παραδοσιακό κομμάτι από την Αγιάσο της Λέσβου, που καταφέραμε, το παντρέψατε εσείς. Πιστεύουμε να καταφέραμε να το δέσουμε με τόσο βαρούν τα σίδερα, ένα παραδοσιακό κριτικό κομμάτι. Και τώρα τι θα ακούσουμε, παιδιά? Πώς συνεχίζουμε? Αν θέλεις το μικρόφωνο σου όμως, Γιώργο. Να συνεχίσουμε με μία σειρά σκοραλών. Παραδοσιακά σιρτά. Μία σειρά σιρτά θα παίξουμε. Ωραία. Πολύ ωραία. Με τα μάτια σου, αμάν τα μάτια μου. Την ομορφιά σου, να δεις την ομορφιά σου. Όπα, να δεις το πώς μου φαίνεσαι.
φαίνεσαι, να με πονεί η καρδιά σου, να με πονεί η καρδιά σου. Στόχο και σημαδεύεις, στόχο και σημαδεύεις. Κακό μου θέλεις, κι όλο κακό μου θέλεις. Δώσε μου το δικαίωμα, άμα δικαίωμα. Δώσε μου το δικαίωμα, μονάχα να σε βλέπω. Αδέσσα μαν μονάχα να σε βλέπω. Γιατί με τρώει, γιατί με τρώει η γένια σου, αμάνι η γένια σου. Γιατί με τρώει η γένια σου, αν κάθομαι κι αστέκω. Ανέσαμα να κάθομαι κι αστέκω. Δώσε μου το δικαίωμα, μονάχα να σε βλέπω.
βρε, μέρου νύχτου το δίγα βρε. Έχω τον εδικό σου, έχω τον εδικό σου, έχω τον εδικό σου. Έχω τον εδικό σου για ένα φιλί που μου δώκες, για ένα φιλί που μου δώκες, με πήρες στο λαιμό σου. Όπα είδα ψεγάδι να σου βρω, είδα ψεγάδι να σου βρω, να πω πως δεν σε θέλω. Είδα ψεγάδι θα σου βρω, να πω πως δεν σε θέλω. Να πω πως δεν σε θέλω, που σε πρώτης όμορφες, άγγελε τον αγγέλο. Άγγελε τον αγγέλο, άγγελε τον αγγέλο. Σε βάλα, μες στην καρδιά μου σε βάλα και μπλιό μου δεν σε βγάνω. Και μπλιό μου δεν σε βγάνω, και μπλιό μου δεν σε βγάνω. Έλα και μπλιό μου δεν σε βγάνω, κάλια να βγάλω την καρδιά, δεν λόγω να ποθάνω. Εγώ θα κάμω την καρδιά στη χέρα σου βραχιόλι. Όπα, στη χέρα σου βραχιόλι, ποιος αγαπά ωστόσο να σε ρωτούνε όλοι. Εγώ μ' αυτός που λέγανε πως τα θεριά μερώνω. Πως τα θεριά μερώνω, πως τα θεριά μερώνω. Έλα πως τα θεριά μερώνω, μας το σεβδά σε πνιγικά σε μια σταγόνα μόνο. Εδώ συνεχίζουμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με τους μουσικούς χρονοναύτες να μας κρατάνε συντροφιά, μουσική συντροφιά έτσι, για το κλείσιμο αυτής της εβδομάδας και αυτής της ημέρας. Και θέλω, Γιώργο Ρασούλη, να μας πεις λίγο για τους μουσικούς χρονοναύτες. Καταρχήν, το όνομα θέλω να μας πεις πώς προήλθε. Το όνομα το είπα εγώ. Ένα βράδυ, εσύ ήσουν ο Νονός. Ναι, ο Νονός ήμουν εγώ. Ένα βράδυ που δεν ξέρω κι εγώ τι έκανα, ξέρεις. Μου είπε ο Αντώνης να βρούμε ένα όνομα.
του είπα 2-3 ονόματα, ας πούμε, που δεν του είπα για πλάκα τα ονόματα. Και την άλλη μέρα βλέπω ότι ο Αντώνης είχε ανεβάσει, είχαμε βγάλει κάποιες φωτογραφίες στην αρχή. Και είδα ότι στις φωτογραφίες είχε γράψει μουσική χρονοναύτες, το είχε ποστάρει στο Facebook. Λέω, Το είχε ήδη αυτός χρησιμοποιήσει. Του άρεσε μάλλον. Του άρεσε. Και του λέω: τι κάνεις, είσαι σίγουρος? Εγώ σου είπα τα ονόματα για πλάκα, ας πούμε. Εντάξει, νομίζω ότι του είπα του Αντώνη ότι εξάλλου παίζουμε κομμάτια και από παλιότερες δισκογραφίες και πιο καινούρια. Είναι σαν να πηγαινορχόμαστε στον χρόνο. Στον χρόνο, άρα δικαίως το όνομα. Ναι, και νομίζω δικαιώνει η επιλογή του όνομα. Ναι, δικαιώνει και νομίζω ότι προσπαθούμε τουλάχιστον από κάθε εποχή να παίξουμε τα καλά, την καλή μουσική που έχει γραφτεί. Αυτό τουλάχιστον. Κάτι δικό σας έχετε κάνει, κάποια δισκογραφική δουλειά? Τώρα τι να πω, ο Δημήτρης ετοιμάζει κάτι κομμάτια. Εγώ το ίδιο. Εντάξει, ο Δημήτρης νομίζω γράφει μόνο κριτικά. Εγώ γράφω τώρα και RCD, αλλά δεν είναι κριτικά. Είναι rock, τελείως rock. Ναι, άρα ασχολείσαι και με άλλα είδη μουσικής. Ναι, τώρα το rock μαζί με το rock με το κριτικό έχω ξαναναφέρει είναι λίγο διαφορετικό. Ναι, έχω ξαναναφέρει στο παρελθόν ότι με τράβηξε γιατί. Τι σε τράβηξε πιο πολύ? Πρέπει να παίζεις live και στα δύο. Δηλαδή δεν γίνεται να πας να παίξεις playback όπως έχουν στην pop μουσική. Και στα rock πρέπει πάλι να μελετήσεις μουσική για να πας να παίξεις σε μια συναυλία. Δεν γίνεται να κάνεις ό,τι παίζεις. Η κριτική μουσική είναι rock, θεωρείς? Νομίζω είναι, ναι. Είναι. Και έχουμε και, και κάποιες κλίμακες που μοιάζουν λίγο, που ταιριάζουν η μία με την άλλη. Ναι. Εντάξει, κάποιοι πιο πολύ ταιριάζουν βέβαια τα κριτικά με τα κέλτικα. Σκοτσέζικη μουσική με Ιρλανδία και τέτοια. Πιο πολύ. Αυτό. Εντάξει, ψάχνουμε πάνω στη μουσική. Όπως όλοι νομίζω ψαχνόμαστε. Και πρέπει να ψαχνόμαστε μέχρι να κάνει τον κύκλο η ζωή μας, ας πούμε, όσο χρόνο έχουμε. Τώρα λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας πιέζει και οδεύουμε προς το τέλος, να σας ευχαριστήσω θερμά. Εμείς ευχαριστούμε. Θα παρακαλέσω λίγο πριν το κλείσιμο να έχουμε το νικητή του ταξιδιού. Αν μπορέσουμε πριν να κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή να έχουμε το όνομα. Για το διαγωνισμό για τα βιβλία θα κάνουμε την κλήρωση Δευτέρα, για να μην τρώμε τώρα το χρόνο των παιδιών. Πώς θα κλείσουμε? Θα κλείσουμε με... Έχετε αποφασίσει? Σολ μινόρε. Είχαμε αποφασίσει, αλλά μας το άλλαξε λίγο το πρόγραμμα. Εγώ σας το άλλαξα. Θα το παίξουμε όμως. Επειδή σας αρέσει να παίξουμε καπηλιό και ακροβάτι. Θα παίξουμε ωραία, δύο κομμάτια το Χάινιδον. Είναι τα αγαπημένα μου. Και πριν αρχίσουμε, ας πούμε, καταρχήν ότι είναι ο Μύρος Χαιρέτης του Λαγούτου, δεν τα πάμε. Ναι, δεν τα πάμε. Εγώ τα είπα στην αρχή. Ναι, τα είπα, αλλά δεν τα ακούσατε. Και ο Δημήτρης ο Μανουσάκης στην Ασκομπαντούρα και στα κρουστά. Λοιπόν, οπότε πάμε. Πάμε. Έχουμε το όνομα του νικητή. Μόλις με ενημερώνουν. Ματαλιωτάκης Δημήτρης. Σε 4.32, λοιπόν, μόλις με ενημερώνουν, είναι ο νικητής που θα ταξιδέψει για 3 ημέρες στην Κωνσταντινούπολη, μαζί με μία φίλη ή ένα φίλο. Ματαλιωτάκης Δημήτρης, λοιπόν, το τηλέφωνό του τελειώνει σε 4.32. Καλό ταξίδι, συγχαρητήρια. Κλείνουμε μουσικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο να ευχηθούμε στον κόσμο. Κυρίες και κύριοι, εμείς θα είμαστε μαζί σας πάλι τη Δευτέρα. Να είστε όλοι καλά. τραμπαλίζεται. Για ειδέστε όλοι το ξενοπάτι πως δεν ζαλίζεται.
Για είδεστε τον ακροβάτη που κι όταν πέφτει γελά και ποτέ δεν κλαίει, ποτέ δεν κλαίει. Για είδεστε που έχει το ερημόπουλι αίμα στο φτερό, πετάκια στο βρε θανάτου βόλι κόντρα στο γερό. Με το γερό να είναι κόντρα έχει τιμή σαν πετάς, να μένεις μόνος, να μένεις μόνος. Για είδεστε όλοι, δέστε και μένα, άλλο δεν ζητώ, που έχω στους ώμους φτερά σπασμένα και ακροβατώ. Γύρισε κάτω η μέρα κι ακόμα εσύ να φανείς. Μην κλαις πουλί μου, μην κλαις πουλί μου. Γύρισε κάτω η μέρα κι ακόμα εσύ να φανείς. Μην κλαις πουλί μου, μην κλαις πουλί μου. Ήτανε όμορφο θαρό εκείνο το παλιό καιρό, το κάποιο μου κι άλλος καημός και τσικουδιά. Βάλε μένα μέσα στην καρδιά με το όνειρό μου. Κάθε μέρα από βράδυς του χιουτισμένος ο βαρδής με το λαγούτο, με το κράσι του στον όντα, στον αμανέτου να χεντά το κόσμο ετούτο. Κι ο σταυρός πέρα στη γωνιά που για 2.000 βυσσινιά τα σιγοπίνει. Παίρνει νερό σαν τραγούδι και στο λαγούτο του βαρδί τον πόνο σβήνει. Πιάνει στο χώρο το χώμα μόνο έχει 8 χρυσά παλάτια. Σε κάποια θάλασσα πλάτια θυμάται κόκκινα φωτιά τα 2 του μάτια.
έλεγα ο ήλιος να μην βγει στο πρόσωπό σου. Το όνειρο βάρκα με πανιά, να σεριανίζω το ντουνιά με τα φιλιά σου. Το όνειρο βάρκα με πανιά, να σεριανίζω το ντουνιά με τα φιλιά σου. Αργό το ζάλο μου βαρύ, ήτανε ψεύτικος μπορεί ο έρωτας σου. Πρωτοδιαμάτες στα στένα, αν είδαν μάτια καστανά σαν τα δικά σου. Πώς να δικάσω μια ζωή και ένα αστέρι το πρωί που τρέμω σβήνει.